Το γεγονός ότι ζούμε στην περίοδο αυτή κατά την οποία, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν μπορώ να μην εκφράσω τη λύπη μου για το γεγονός ότι ζούμε στην περίοδο αυτή κατά την οποία οι άνθρωποι, οι αδελφοί μας, δεν μπορούν να είναι εδώ. Είναι πολύ λυπηρό αυτό, γιατί η Εκκλησία μας είναι οικογένεια, δέχεται τα παιδιά της, όλα της τα παιδιά, και δεν μπορεί να ζει και να λειτουργεί χωρίς εκκλησίασμα, χωρίς τα παιδιά της. Αλλά αυτό είναι βέβαια κάτι το έκτακτο. Ελπίζω και εύχομαι να περάσει γρήγορα και να επανέλθουμε στην τάξη και στην ευλογία του Θεού, να έχουμε πάντοτε όλους τους αδελφούς μας μαζί μας στη λειτουργία μας και στο ναό μας. Μετά από αυτό θα ήθελα, αγαπητοί μου αδελφοί, να πω ότι στο Ιερό Ναό, στο Ιερό του Ναού αυτού, υπάρχουν δύο εικόνες των εξαπτερίγων αγγέλων, οι οποίοι παρουσιάζουν το γεγονός ότι η Εκκλησία, κάθε Εκκλησία, είναι ο τόπος εις τον οποίον οι άνθρωποι της Εκκλησίας βρίσκονται με ένα τέτοιο τρόπο ώστε είναι μαζί με τους αγγέλους, μαζί με τους Αγίους και μαζί με τους αγγέλους, και αυτό πρέπει να το συνειδητοποιούμε πάντοτε όταν βρισκόμαστε στο ναό, να κατανοούμε και να χαιρόμαστε το γεγονός ότι σε αυτόν τον ναό, σε κάθε ναό, είμαστε με τους αγγέλους, είμαστε με τα ουράνια πρόσωπα και προπάντων είμαστε πορευόμενοι προς τον ουρανό και τίποτε άλλο. Αγαπητοί μου αδελφοί, εκείνο το οποίο θα ήθελα να παρουσιάσω σε όλους τους παρόντες και τους αδελφούς μας που λείπουν, είναι το γεγονός ότι όταν βρισκόμαστε στο ναό είμαστε πορευόμενοι προς τον ουρανό, τίποτε άλλο. Όταν τελούμε Θεία Λειτουργία, όταν μετέχουμε στη Θεία Λειτουργία, πορευόμαστε εις τον ουρανό. Αυτό είναι η λειτουργία, αυτό θα πει να λειτουργούμαστε, δηλαδή να πορευόμαστε προς τον ουρανό και να μην νιώθουμε χαμένοι, λυπημένοι. Αγαπητοί μου αδελφοί, δεν μπορώ να μην εκφράσω τη λύπη μου για το γεγονός ότι ζούμε στην περίοδο αυτή κατά την οποία οι άνθρωποι, οι αδελφοί μας, δεν μπορούν να είναι εδώ. Είναι πολύ λυπηρό αυτό, γιατί η Εκκλησία μας είναι οικογένεια,
δέχεται τα παιδιά της, όλα της τα παιδιά, και δεν μπορεί να ζει και να λειτουργεί χωρίς εκκλησίασμα, χωρίς τα παιδιά της. Αλλά αυτό είναι βέβαια κάτι το έκτακτο. Ελπίζω και εύχομαι να περάσει γρήγορα και να επανέλθουμε στην τάξη και στην ευλογία του Θεού, να έχουμε πάντοτε όλους τους αδελφούς μας μαζί μας στη λειτουργία μας και στο ναό μας. Μετά από αυτό θα ήθελα, αγαπητοί μου αδελφοί, να πω ότι στο Ιερό Ναό, στο Ιερό του Ναού αυτού, υπάρχουν δύο εικόνες των εξαπτερίγων αγγέλων, οι οποίοι παρουσιάζουν το γεγονός ότι η Εκκλησία, κάθε Εκκλησία, είναι ο τόπος εις τον οποίον οι άνθρωποι της Εκκλησίας βρίσκονται με ένα τέτοιο τρόπο ώστε είναι μαζί με τους αγγέλους, μαζί με τους Αγίους και μαζί με τους αγγέλους, και αυτό πρέπει να το συνειδητοποιούμε πάντοτε όταν βρισκόμαστε στο ναό, να κατανοούμε και να χαιρόμαστε το γεγονός ότι σε αυτόν τον ναό, σε κάθε ναό, είμαστε με τους αγγέλους, είμαστε με τα ουράνια πρόσωπα και προπάντων είμαστε πορευόμενοι προς τον ουρανό και τίποτε άλλο. Αγαπητοί μου αδελφοί, εκείνο το οποίο θα ήθελα να παρουσιάσω σε όλους τους παρόντες και τους αδελφούς μας που λείπουν, είναι το γεγονός ότι όταν βρισκόμαστε στο ναό είμαστε πορευόμενοι προς τον ουρανό, τίποτε άλλο. Όταν τελούμε Θεία Λειτουργία, όταν μετέχουμε στη Θεία Λειτουργία, πορευόμαστε εις τον ουρανό. Αυτό είναι η λειτουργία, αυτό θα πει να λειτουργούμαστε, δηλαδή να πορευόμαστε προς τον ουρανό και να μην νιώθουμε χαμένοι, λυπημένοι, αγνοούμενοι, οτιδήποτε, αλλά να νιώθουμε ότι πορευόμαστε προς τον ουρανό, πορευόμαστε προς τον Χριστό. Θα ήθελα, αγαπητοί μου αδελφοί, και παρόντες και απόντες, ευρισκόμενοι στα σπίτια σας, να πω ότι όταν βρισκόμαστε στη λειτουργία, όταν βρισκόμαστε στο ναό, μόνο έτσι πρέπει να νιώθουμε, να αισθανόμαστε ότι πορευόμαστε προς τα ουράνια. Αυτό είναι η λειτουργία, αυτό είναι ο ναός, πορεία προς τους ουρανούς, πορεία προς τον Χριστό. Ήθελα μόνον αυτό να πω και να παρακαλέσω όλους μας, παρόντες εδώ και απόντες, να συνειδητοποιούμε πάντοτε
όταν ευρισκόμαστε στη λειτουργία, όταν ευρισκόμαστε στους ναούς, ότι η ζωή μας είναι πορεία προς τα ουράνια, πορεία προς τον Χριστό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην πηγαίνουμε στο ναό, στη λειτουργία και να νιώθουμε ότι σκεφτόμαστε ό,τι θέλουμε, κάνουμε ό,τι θέλουμε, αλλά μόνον ένα πράγμα, ότι πορευόμαστε προς τους ουρανούς. Αγαπητοί μου αδελφοί, αυτό είναι η λειτουργία, αυτό είναι ο ναός, αυτό είναι η Εκκλησία μας, η οποία μας κατευθύνει και μας πορεύει προς την ουράνιο βασιλεία. Είναι πολύ σημαντικό όλοι οι παρόντες, αλλά και οι απόντες ευρισκόμενοι στα σπίτια των, να κατανοούμε ότι η λειτουργία είναι πορεία προς τον Χριστό, πορεία προς τον ουρανό. Έτσι πρέπει να νιώθουμε, έτσι πρέπει να ζούμε, έτσι πρέπει να αισθανόμαστε όταν βρισκόμαστε στο ναό, πορευόμαστε προς τον ουρανό, προς τον Χριστό και η ζωή μας αλλάζει όταν βρισκόμαστε στη λειτουργία και στο ναό. Εύχομαι ολοψύχως, πρώτος εγώ και όλοι εμείς, να κατανοήσουμε αυτή την μεγάλη πραγματικότητα, ότι είμαστε και πορευόμαστε προς τους ουρανούς, προς τον Χριστό. Μην ερχόμαστε σε ναό και σε λειτουργία και να σκεφτόμαστε οτιδήποτε παρά μόνον αυτό, ότι πορευόμαστε προς τον Χριστό, προς τον ουρανό. Ολοψύχως εύχομαι, πρώτα σε μένα και σε όλους τους αδελφούς μας, παρόντες και απόντες, να αισθανόμαστε ότι η ζωή μας είναι πορεία προς τον ουρανό, πορεία προς τον Χριστό. Εύχομαι ολοψύχως σε μένα και σε όλους παρόντες και απόντες να καταλάβουμε ότι η ζωή μας σε αυτόν τον κόσμο και ιδιαίτερα η ζωή μας στη λειτουργία είναι πορεία προς τον Χριστό, προς τον ουρανό. Εύχομαι αυτή την πραγματικότητα να τη συνειδητοποιούμε όταν είμαστε στο ναό, όταν είμαστε στη λειτουργία, αλλά και γενικότερα όταν ζούμε γενικότερα στη ζωή μας, στον κόσμο μας, στη χώρα μας, στην Κρήτη μας, στο Ηράκλειό μας, στο ναό του Αγίου Μινά. Εύχομαι όλοι μας, όπως είπα και προηγουμένως, πρώτος εγώ, να συνειδητοποιούμε ότι η παρουσία μας στο ναό και στη Θεία Λειτουργία είναι πορεία προς τον ουρανό, προς τον Χριστό, προς την αιωνιότητα. Εύχομαι να μην μετέχουμε στη λειτουργία χωρίς αυτή την αλήθεια, χωρίς αυτή την πραγματικότητα, ότι είμαστε σε πορεία προς τον Χριστό, προς τον ουρανό, προς τη Βασιλεία του Θεού. Εύχομαι
πάντοτε όταν είμαστε στο ναό, όταν είμαστε στη λειτουργία, να κατανοούμε αυτή την πραγματικότητα, ότι πορευόμαστε προς τα ουράνια και ότι αυτό είναι η λειτουργία μας, αυτό είναι ο ναός μας και αυτό είναι η ζωή μας. Εύχομαι με αυτόν τον τρόπο να ζούμε και να πραγματοποιούμε αυτή την αλήθεια, αυτή την πραγματικότητα. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Δώσω τον. Θα το δώσεις εσύ. Τον είδα.